Εισαγωγή κατά το ξέσπασμα των εχθροπραξιών. Η στρατιωτική ισορροπία μεταξύ της Ελλάδας και της Ιταλίας ήταν εξαιρετικά άνηση. Η Ιταλία ήταν μια μεγάλη ευρωπαϊκή δύναμη, με βιομηχανική βάση και μακροχρόνιο εξοπλιστικό πρόγραμμα και δικιά της παραγωγή, ενώ η Ελλάδα, μια μικρή και σχετικά φτωχή αγροτική χώρα, βρισκόταν ακόμα στην ανάκαμψη από τους πολέμους της δεκαετίας του 1910 και την πολιτική αστάθεια των αρχών της δεκαετίας του 1930. Οι αριθμοί απεικονίζουν ξεκάθαρα αυτή την ανισορροπία. Η σύγκριση των δύο στρατών ξηράς είναι η πιο εμφανής ένδειξη της ανισορροπίας. Η Ιταλική πολεμική μηχανή. Η Ιταλία διέθετε έναν τεράστιο στρατό, αποτέλεσμα χρόνων εξοπλισμών και επεκτατικών πολεμικών εγχειρημάτων, όπως στην Ισπανία και Αιθιοπία. Για την εισβολή στην Ελλάδα, ο Μουσολίνι είχε συγκεντρώσει στην Αλβανία μια δύναμη 8 μεραρχιών, με συνολικό αριθμό περίπου 265.000 ανδρών. Αυτές οι μονάδες περιλάμβαναν και ελίτ τμήματα όπως τα Αλπίνοι, ορειβάτες. Σε πλήρη κινητοποίηση, ο Ιταλικός στρατός ξηράς μπορούσε να φτάσει το 1,6 εκατομμύρια άνδρες και ακόμη περισσότερους με τις εφεδρίες. Το πυροβολικό τους ήταν άφθονο, με πάνω από 700 κανόνια διαφόρων διαμετρημάτων, προμηθευόμενο με αρκετά πυρομαχικά. Αντίθετα, η Ελλάδα βρισκόταν σε μια προφανή αμυντική θέση. Ο ενεργός στρατός της στις αρχές του πολέμου δεν ξεπερνούσε τους 120.000 άνδρες, με μόνο 6 μεραρχίες να θεωρούνται πλήρως εκπαιδευμένες και εξοπλισμένες. Ο Μεταξάς είχε προλάβει, αν και με διαφορετικής προέλευσης υλικό, να τις εξοπλίσει. Ο ελληνικός στρατηγικός σχεδιασμός ήταν καθαρά αμυντικός, βασισμένος στην τακτική της καθυστερημένης άμυνας στα ορεινά περάσματα. Το μεγάλο πλεονέκτημα της Ελλάδας ήταν το σύστημα κινητοποίησής της. Μέσα σε μόλις 15 ημέρες από την κήρυξη του πολέμου, ο εφεδρικός στρατός κινητοποιήθηκε με εντυπωσιακή αποτελεσματικότητα, φτάνοντας στο συνολικό αριθμό των μαχητών κοντά στις 400.000 στο τέλος, αν και σε αυτό το σημείο οι συνδυασμένες δυνάμεις Ιταλών, Γερμανών και Βουλγάρων ξεπερνούσαν στο μέτωπο το 1,2 εκατομμύρια. Στον τομέα του μηχανοκινήτου πολέμου, η ανισορροπία ήταν απόλυτη. Ιταλικές θωρακισμένες μονάδες. Ο Ιταλικός εκστρατευτικός στρατός στηριζόταν σε 250 έως 300 τεθωρακισμένα οχήματα. Το κύριο άρμα μάχης ήταν το El Tanquet, οπλισμένο μόνο με πολυβόλα και με λεπτή θωράκιση, και το μεσαίο ΜΕΤ 11 με έναν κύριο πυργίσκο. Παρόλο που αυτά τα άρματα ήταν κατώτερα των γερμανικών ή βρετανικών συγχρόνων, αποτελούσαν μια σημαντική απειλή έναντι ενός αντιπάλου που δεν διέθετε κανένα. Ελληνική αντιαρματική άμυνα. Η Ελλάδα δεν διέθετε ούτε ένα άρμα μάχης. Η αντιαρματική της άμυνα βασιζόταν αποκλειστικά σε λιγοστά και σε μεγάλο βαθμό ξεπερασμένα αντιαρματικά πυροβόλα, κυρίως των 37 χιλιοστών. Αυτό σήμαινε ότι η αντίσταση στα Ιταλικά τεθωρακισμένα εξαρτιόταν από τον ηρωισμό των ελληνικών δυνάμεων που χρησιμοποιούσαν εκρηκτικά, μολότοφ και εμπόδια, εκμεταλλευόμενες το ορεινό έδαφος που ακύρωνε την κινητικότητα των εχθρικών τάγκς. Η διαφορά στη δύναμη των αεροποριών ήταν εξίσου τρανταχτή. Regia Aeronautica. Η Ιταλική βασιλική αεροπορία ήταν μια μεγάλη και σύγχρονη δύναμη. Για την εκστρατεία διέθετε πάνω από 450 αεροσκάφη, μαχητικά, βομβαρδιστικά, αναγνωριστικά, στα αεροδρόμια της Αλβανίας. Τα μαχητικά Fiat CR-42 και G-50 και τα γρήγορα βομβαρδιστικά Savoia Marchetti προσέφεραν στους Ιταλούς πλήρη αεροπορική υπεροχή από τις πρώτες στιγμές. Μπορούσαν να χτυπήσουν βάσεις, γέφυρες και μετακινούμενα στρατεύματα σχεδόν χωρίς αντίθεση. Ελληνική βασιλική αεροπορία. Ο ελληνικός αεροπορικός στόλος ήταν πολύ μικρότερος, με 80 αεροσκάφη, πολλά από τα οποία ήταν ξεπερασμένα. Τα κύρια μαχητικά ήταν τα πολωνικής σχεδίασης PZLP 24, ενώ τα βομβαρδιστικά Ποτές και Μπλένχαιμ ήταν λίγα σε αριθμό. Η πλειονότητα των ελληνικών αεροσκαφών καταστράφηκε στο έδαφος στις πρώτες ώρες του πολέμου. Η αντίσταση στον αέρα βασίστηκε σε μια μικρή ομάδα έμπειρων και αποφασισμένων πιλότων που πολέμησαν ενάντια σε ασφικτικές πιθανότητες, επιτυγχάνοντας αξιοσημείωτες νίκες, μέχρι να φτάσει η βρετανική βοήθεια σε μικρή κλίμακα. Ακόμα και στη θάλασσα, όπου η υπεροχή ήταν αδιαμφισβήτητη,
Η Ιταλία αδυνατούσε να την επιβληθεί αποτελεσματικά. Ρέγγια Μαρίνα. Το Ιταλικό πολεμικό ναυτικό ήταν το τέταρτο σε μέγεθος παγκοσμίως, με εντυπωσιακές δυνάμεις. 6 θωρηκτά, 9 καταδρομικά, πάνω από 50 αντιτορπιλικά και πάνω από 100 υποβρύχια. Ελληνικό, βασιλικό ναυτικό. Το ελληνικό ναυτικό ήταν σαφώς μικρότερο, αποτελούμενο από το ηλικιωμένο θωρηκτό Αβέροφ, 10 αντιτορπιλικά και 6 υποβρύχια. Ωστόσο η στρατηγική του αξία ήταν τεράστια. Λόγω της απουσίας ιταλικής αεροπορικής κάλυψης σε μεγάλες αποστάσεις και της παρουσίας του Βρετανικού στόλου της Μεσογείου, η Ρέγγια Μαρίνα δίσταζε. Το ελληνικό ναυτικό απέκτησε κρίσιμο ρόλο στη μεταφορά ενισχύσεων και εφοδίων στα νησιά του Αιγαίου και στα παράλια, ενώ αργότερα διεξήγαγε την ηρωική εκένωση του ηπειρωτικού μετώπου μετά τη γερμανική εισβολή τον Απρίλιο του 1941. Συμπέρασμα. Η νίκη που ξεπέρασε τους αριθμούς. Οι αριθμοί επομένως μιλούν από μόνοι τους. Υπεροχή 3-1 σε άνδρες, άπειρη υπεροχή σε τεθωρακισμένα, 6-1 σε αεροσκάφη και 5-1 σε κύρια πλοία υπέρ της Ιταλίας. Ωστόσο, ο Ελληνοϊταλικός πόλεμος του 1940 έως 1941 δεν κρίθηκε από τα χαρτιά. Κρίθηκε στο ορεινό έδαφος της Ηπείρου, όπου η Ιταλική μηχανοκίνητη υπεροχή ακυρώθηκε. Κρίθηκε στο υψηλό ηθικό του ελληνικού στρατιώτη που υπερασπιζόταν την πατρίδα του, αντίθετα με τον Ιταλό στρατιώτη που πολέμησε χωρίς πίστη και με κακή ηγεσία. Κρίθηκε από την τακτική πονηριά και τη γνώση του εδάφους των Ελλήνων διοικητών. Η ελληνική νίκη, η πρώτη συμμαχική νίκη επί των δυνάμεων του άξονα, ήταν ένα μνημείο ηρωισμού και απόδειξη ότι στον πόλεμο ο ψυχικός και ηθικός παράγοντας μπορεί συχνά να υπερνικήσει την αριθμητική και τεχνολογική υπεροχή.